Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Διάγγελμα για την κρίση του κορονοϊού έκανε ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης. Ο Πρωθυπουργός τόνισε ότι τα δυσκολότερα είναι ακόμη μπροστά μας, αλλά εξέφρασε την αισιοδοξία ότι θα αντιμετωπιστεί και η απειλή του κορονοϊού, όπως αντιμετωπίστηκε και το μεταναστευτικό. Ταυτόχρονα η κυβέρνηση είναι έτοιμη να κάνει ό,τι χρειαστεί προκειμένου να προστατεύσει τους πολίτες και να λάβει όποιο μέτρο χρειαστεί, διαβεβαίωσε ο Υπουργός Υγείας Βασίλης Κικίλιας, υπογραμμίζοντας ότι ήρθε η στιγμή της μεγάλης μάχης για την χώρα, αλλά και της προσωπικής ευθύνης για τον κάθε ένα ξεχωριστά. Την δέσμευσή του ότι η κυβέρνηση θα κάνει ό,τι χρειαστεί για την αντιμετώπιση της κρίσης με τον κορονοϊό εξέφρασε ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης, ο οποίος εκτίμησε ότι τα δυσκολότερα είναι ακόμη μπροστά μας. Παράλληλα, αναφέρθηκε στο ζήτημα που έχει ανακύψει με το κατά πόσο πρέπει οι πιστοί να εκκλησιάζονται αυτές τις ημέρες, επισημαίνοντας πως όσα ισχύουν για τις δημόσιες συναθρήσεις ισχύουν και για την Εκκλησία. Οι διαδικασίες εξπρές προσλαμβάνονται 2.000 νοσηλευτές και γιατροί με διετής συμβάσεις. Οι πρώτοι θα είναι στις θέσεις τους στις αρχές της επόμενης εβδομάδας. Και μετά την κρίση θα παραμείνουν στο δημόσιο σύστημα υγείας. Συνεχίστε το διάβασμα, καλές και μικρές παρέες στο σπίτι. Και όποτε μπορείτε, άθληση σε εξωτερικούς χώρους είναι η καλύτερη συμβουλή που μπορώ να σας δώσω. Αποφύγετε χώρους με μεγάλο συνοστισμό, όπου μεταδίδεται ευκολότερα η νόσος. Και προσοχή στους παππούδες και στις γιαγιάδες. Καλύτερα να μείνετε μακριά τους, ειδικά αν έχετε το παραμικρό σύμπτωμα. Η οικονομία θα δεθεί προφανώς σε ένα πλήγμα, το οποίο ήταν αδύνατο να προβλεφθεί. Γι' αυτό και πρέπει να περιοριστούν οι συνέπειές του. Σύντομα θα ανακοινωθούν και άλλα μέτρα στήριξης κλάδων που πλήττονται. Θα σταθούμε δίπλα στις επιχειρήσεις και στους επαγγελματίες, παρέχοντας ρευστότητα και αμβλύνοντας τις επιπτώσεις από τη μείωση του τζίρου. Την ασύμμετρη απειλή του μεταναστευτικού την αντιμετωπίζουμε με επιτυχία, γιατί η κοινωνία ενώθηκε κάτω από την αυτονόητη επιλογή της κυβέρνησης να προστατεύσει τα σύνορά μας. Και οι άνθρωποι που επιφορτίστηκαν με αυτή την αποστολή αποδείχθηκαν πανάξιοι. Όλοι να κάνουμε από σήμερα καθημερινό αυτοματισμό την προσωπική μας υγιεινή. Πλένουμε συχνά και σχολαστικά τα χέρια μας, αποφεύγουμε να κουμπάμε το πρόσωπό μας, μένουμε σπίτι όταν έχουμε συμπτώματα ίωσης. Ό,τι ισχύει για τις δημόσιες συναθρήσεις, ισχύει και για τις εκκλησίες μας. Σήμερα δεν δοκιμάζονται τα πιστεύω μας, αλλά η πίστη μας στην υγεία του ανθρώπου. Η αγάπη προς τον πλησίον, στην οποία ομνύει και η ίδια η Ορθοδοξία. Γι' αυτό και τα θρησκευτικά καθήκοντα πρέπει και αυτά να προσαρμοστούν στην πραγματικότητα και να επιτελούνται όσο είναι εφικτό από το σπίτι, ώστε να περιορίζονται οι μεγάλες συναθρήσεις. Κάλεσμα σε γιατρούς, νοσηλευτές και παραϊατρικό προσωπικό να υποβάλουν αίτηση να προσβληθούν με διετής συμβάσεις και να παραμείνουν στη συνέχεια στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, απίφθινε ο Βασίλης Κικίλιας. Σε δηλώσεις αναφορικά με την εξάπλωση του κορονοϊού στην Ελλάδα, ο κύριος Κικίλιας είπε πως ήρθε η ώρα της μάχης και πρέπει να γίνουμε όλοι τείχος προστασίας για αυτούς που κινδυνεύουν. Από χτες η παγκόσμια κοινότητα είναι και επίσημα σε καθεστώς πανδημίας. Ήρθε η πιο μεγάλη ώρα. Ήρθε η ώρα της μάχης. Όπως είπε ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης, η μάχη θα κριθεί στο πώς θα ανταποκριθούμε ως πολίτες. Κατά πόσο θα δείξουμε ατομική ευθύνη. Αγωνιζόμαστε έχοντας στην πρώτη γραμμή τους ιατρούς μας, τους νοσηλευτές, τα πληρώματα των ασθενοφόρων, τους ανθρώπους που εργάζονται στα εργαστήρια, όλους όσους συνεισφέρουν στη δημόσια υγεία και στην ιδιωτική. Κάνω έκκληση σε ιατρούς, νοσηλευτές και παραϊατρικό προσωπικό να υποβάλουν αίτηση, να προσληφθούν με διετής συμβάσεις και μετά να παραμείνουν στο σύστημα υγείας. Θα κάνουμε ό,τι χρειαστεί. Θα ενεργήσουμε όπως χρειαστεί. Θα εφαρμόσουμε όποιο μέτρο χρειαστεί για να προστατεύσουμε τους ανθρώπους μας. Είναι η ώρα ο καθένας μόνος του και όλοι μαζί εμείς οι Έλληνες που έχουμε την ανθρωπιά και το φιλότιμο πάνω απ' όλα να γίνουμε τείχος προστασίας για αυτούς που κινδυνεύουν. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας κήρυξε τον COVID-19 που σαρώνει και την χώρα μας, ειδικά τα τελευταία 24 ώρα πανδημία, ενώ ο Γενικός Γραμματέας του οργανισμού συνέστησε ψυχραιμία και ατομική ευθύνη. Ο Γενικός Γραμματέας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών Αντώνιο Κουτέρες προέτρεψε όλες τις χώρες του κόσμου να εντείνουν τις προσπάθειες τους αμέσως στον αγώνα εναντίον της πανδημίας του κορονοϊού.
Για πρώτη φορά, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας χαρακτήρισε χθες Τετάρτη την επιδημία του COVID-19 που έχει προσβάλει πάνω από 125.000 ανθρώπους στον πλανήτη από τα τέλη του Δεκεμβρίου πανδημία. Ο Γκουτέρες είδε σε αυτή τη διακήρυξη του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας το κάλεσμα να περάσουμε στη δράση όλοι παντού. Είναι επίσης κάλεσμα σε όλους να επιδείξουν υπευθυνότητα και αλληλεγγύη, υπογράμμισε ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ. Δεν μπορούμε, καθώς δίνουμε τη μάχη εναντίον του ιού, να αφήσουμε το φόβο να εξαπλωθεί, συνέχισε. Μαζί μπορούμε ακόμη να αλλάξουμε την πορεία αυτής της πανδημίας, επέμεινε ο Αντώνιο Γκουτέρες. Καταγράφηκε το πρώτο επιβεβαιωμένο κρούσμα του κορονοϊού στην Κρήτη. Πρόκειται για έναν 45χρονο άντρα από το Ηράκλειο, ο οποίος σύμφωνα με τις πληροφορίες είχε ταξιδέψει πρόσφατα στην Αθήνα. Ταυτόχρονα έκλεισαν σήμερα δημοτικές υπηρεσίες στο Ηράκλειο, ενώ και στην Χερσόνησο έκλεισαν υπηρεσίες, καθώς όπως έγινε γνωστό, υπάλληλος του Δήμου φαίνεται να ήρθε σε επαφή με τον 45χρονο άντρα. Γεγονός είναι το πρώτο επιβεβαιωμένο κρούσμα κορονοϊού και στην Κρήτη. Πρόκειται για άντρα ηλικίας περίπου 45 ετών που κατάγεται και κατοικεί σε χωριό της Βόρειας Πεδιάδας. Συγκεκριμένο άντρας επισκέφθηκε το ΤΕΠ του Παγνή με συμπτώματα μεταξύ των οποίων πυρετός, βήχας και δύσπνοια και ελήφθη δείγμα. Λίγο αργότερα τα αποτελέσματα επιβεβαίωσαν ότι είναι θετικό στον κορονοϊό. Ο άντρας πιθανότατα είχε ταξιδέψει στην Αθήνα. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο στενός κύκλος του δραστηριοποιείται επαγγελματικά με παιδιά. Όπως έχουν σημειώσει οι επιστήμονες, ήταν απλά θέμα χρόνου να φτάσει ο ιός και στο νησί μας και απαιτείται ψυχραιμία και σύνεση από τους κριτικούς. Μόνος προβληματισμός των επιστημόνων είναι αν η δήλωση του άντρα ότι έχει ταξιδέψει πρόσφατα μόνο στην Αθήνα έχει βάση και δεν έχει ταξιδέψει αλλού στον κόσμο, καθώς τότε χαρακτηρίζεται ορφανό και γεννά ευρύτερα ερωτηματικά. Παράλληλα, έκλεισε άρον-άρον σήμερα η εφορία Ηρακλείου, καθώς όπως έγινε γνωστό, ο 45χρονος Ηρακλειώτης προημερών επισκέφτηκε την Δημόσια Οικονομική Υπηρεσία Ηρακλείου επί της λεωφόρου Κνωσού για συναλλαγές. Επίσης, όπως έγινε γνωστό, για προληπτικούς λόγους έκλεισε και ο ΑΕΔ Ηρακλείου αλλά και το υποκατάστημα της εφορίας στην Χερσόνησο, καθώς σύμφωνα με πληροφορίες, ο 45χρονος μετά το ταξίδι του στην Αθήνα, από όπου και επέστρεψε Κυριακή βράδυ, τις αμέσως επόμενες ημέρες βρέθηκε και στο συγκεκριμένο κατάστημα στη Χερσόνησο. Όχι, αυτό το βρίσκω πολύ λογικό και αναγκαίο. Αλλά πρέπει και εμείς οι ίδιοι να προσπαθούμε γι' αυτό. Απλά πρέπει να ενημερώνεται ο κόσμος όμως πριν κλείσει μια υπηρεσία. Π.χ. για παράδειγμα, εγώ ήρθα για τον ΟΑΕΔ, αλλά είναι κλειστά. Μου φαίνεται ότι είναι πάρα πολύ καλό για την υγεία όλων των ανθρώπων αυτό. Και εγώ ήρθα για εργασία να κάνω ένα χαρτί, αλλά εφόσον είναι για την υγεία όλων, είναι πολύ καλό. Για αυτόν τον λόγο, κλειστές σήμερα και αύριο είναι οι δημοτικές υπηρεσίες Χερσονήσου, καθώς όπως έγινε γνωστό, υπάλληλος του Δήμου φαίνεται να ήρθε σε επαφή με τον 45χρονο άντρα που έχει επιβεβαιωθεί ως το πρώτο θετικό κρούσμα στην Κρήτη και ταυτοποιήθηκε στο Παγνί. Μεταξύ αυτών και υπάλληλος του Δήμου Χερσονήσου, με την επιτροπή η οποία έχει συσταθεί να κλείνει προληπτικά για 2 ημέρες όλα τα δημοτικά καταστήματα, ώστε οι χώροι να απολυμανθούν. Πληροφορηθήκαμε και εμείς χτες το βράδυ πολύ αργά, μετά τις 1 η ώρα, για την ύπαρξη ενός κρούσματος κορονοϊού με αναφορά στα γεωγραφικά όρια του Δήμου μας, σε ένα χωριό του Δήμου Χερσονήσου. Εκείνο λοιπόν το οποίο κάνουμε, επειδή το εν λόγω κρούσμα είχε επαφή με μία υπαλληλός μας, ακαθαρά και μόνο προληπτικά κατόπιν οδηγιών του ΕΟΔΗ, κάνουμε απολύμαση σε όλα τα δημοτικά κτίρια, επ' ευκαιρία αυτού του γεγονότος, δίχως να υπάρχει κανένα θέμα. Ούτε ίωσης δικιάς μας, ούτε υπαλλήλου, ούτε τίποτα. Όλα είναι υπό έλεγχο και χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Προληπτικά και για την εμπέδωση ενός συστήματος ευθύνης. Εκείνο που πρέπει να ενημερώσω είναι ότι ακόμα και αυτοί που έχουν έρθει σε επαφή με τον εν λόγω κύριο, το 45χρονο, δεν χρειάζεται να πάνε ούτε σε νοσοκομείο ούτε πουθενά. Οι οδηγίες είναι σαφείς. Προσέχουμε λίγο τις επόμενες μέρες και εφόσον κάποιος εξ ημών παρουσιάσει ένα έστω και ήπιο σύμπτωμα, κάποια δέκατα, κάποιο βήχα, ξερόβηχα κτλ., τότε πηγαίνει στο νοσοκομείο αναφοράς, παίρνει καταρχήν οδηγίες από τον γιατρό του και πηγαίνει στο νοσοκομείο αναφοράς που είναι το Παγνί. Ούτε πανικός, ούτε όλοι στα νοσοκομεία, ούτε τίποτα. Τα ξημερώματα της Πέμπτης, στις 3 και 4 άφησε την τελευταία του πνοή ο 66χρονος, ο οποίος είχε προσβληθεί από τον κορονοϊό και νοσηλευόταν επί σειρά ημερών διασωληνωμένος. Παρουσίασε πολυοργανική ανεπάρκεια με αποτέλεσμα να έχουμε το πρώτο θύμα του COVID-19 στη χώρα. Την τελευταία του πνοή άφησε ο 66χρονος που νοσηλευόταν διασωληνωμένος στο νοσοκομείο του Ρίου στην Πάτρα, έχοντας προσβληθεί από τον COVID-19. Είχε διαγνωστεί θετικό στον κορονοϊό μετά από ταξίδι στους Αγίους Τόπους.
Από το ίδιο γκρουπ των ταξιδιωτών στο Ισραήλ, δεκάδες ακόμα άτομα έχουν νοσήσει. Πρόκειται για τον πρώτο νεκρό από κορονοϊό στην Ελλάδα. Ο 66χρονος συνταξιούχος εκπαιδευτικός με υποκείμενα νοσήματα που νοσηλευόταν επί σειρά ημερών άφησε την τελευταία του πνοή στις 3:15 τα ξημερώματα της Πέμπτης. Πριν από 2 ημέρες η κατάσταση της υγείας του είχε επιβαρυνθεί σημαντικά και παρουσίασε πολυοργανική ανεπάρκεια. Στην Ελλάδα έχουν επιβεβαιωθεί 99 κρούσματα του COVID-19, 2 άτομα παραμένουν διασωληνωμένα. Έως το τέλος της εβδομάδας αναμένεται να πάρουν εξιτήριο οι 38χρονοι από τη Θεσσαλονίκη, το πρώτο κρούσμα επιβεβαιωμένο από τον κορονοϊό στην Ελλάδα, και ο γιος της, όπως δήλωσε στο Αθηναϊκό Μακεδονικό Πρακτορείο Ειδήσεων ο υπεύθυνος του Κέντρου Αναφοράς ΑΧΕΠΑ, Σιμεών Μεταλλίδης. Αναφερόμενος στα 2 περιστατικά που νοσηλεύονται σε πιο σοβαρή κατάσταση στο ΑΧΕΠΑ, είπε πως έχουμε έναν ασθενή που νοσηλεύεται διασωληνωμένο σε κρίσιμη κατάσταση στη μονάδα εντατικής θεραπείας και έναν ακόμη ασθενή με πνευμονία που νοσηλεύεται στο θάλαμο αρνητικής πίεσης. Είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε την κατάσταση. Συνιστώ ψυχραιμία σε όλους, δεν χρειάζεται σε καμία περίπτωση πανικός, αλλά χρειάζεται κοινωνική ευθύνη. Όταν κάποιος λαμβάνει οδηγίες, πρέπει να τις ακολουθεί. Υπάρχει ένα καλά οργανωμένο σχέδιο και καλό είναι να αφήσουμε τους υπεύθυνους να υλοποιήσουν το σχέδιο που είναι έτοιμο, υπογράμμισε ο υπεύθυνος του Κέντρου Αναφοράς για τον κορονοϊό στο ΑΧΕΠΑ. Νέα επεισόδια σημειώθηκαν χθες στον Εύρο, στα ελληνοτουρκικά σύνορα, όταν πρόσφυγες και μετανάστες που έχουν συγκεντρωθεί από την πλευρά της Τουρκίας εξαπέλυσαν δεκάδες βόμβες μολότοφ, ανάβοντας φωτιές κατά μήκος του φράκτη. Στον Εύρο βρέθηκε σήμερα ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη Μιχάλης Χρυσοχοΐδης με εκτελεστικά στελέχη της Frontex, ενώ αποτράπηκε η παράνομη είσοδος στη χώρα σε 771 μετανάστες. Δραματικές σκηνές εκτυλίχθηκαν για άλλη μια φορά στα ελληνοτουρκικά σύνορα στον Εύρο, όπου το βράδυ της Τετάρτης σημειώθηκαν νέα σοβαρά επεισόδια με βροχή μολότοφ εναντίον των ελληνικών αστυνομικών δυνάμεων. Ένας νέος γύρος σοβαρών επεισοδίων σημειώθηκε νωρίτερα το βράδυ, καθώς μετανάστες από την άλλη πλευρά, επικουρούμενοι από τις τουρκικές δυνάμεις, εξαπέλυσαν δεκάδες βόμβες μολότοφ, ανάβοντας φωτιές κατά μήκος του φράχτη. Για άλλη μια φορά πέταξαν δακρυγόνα, τα οποία προφανώς παραχωρούν οι Τούρκοι αστυνομικοί. Όπως δήλωσε ο Αντιπεριφερειάρχης Εύρου Δημήτρης Πέτροβιτς, η νέα αιστεία έντασης εντοπίζεται στην περιοχή των Πετράδων, κοντά στο Πίθιο Εύρου. Στο σημείο αυτό δεν υπάρχει φράχτης, αλλά μόνο στενά περάσματα, από τα οποία οι μετανάστες επιχειρούν να μπουν στην ελληνική πλευρά. Σύμφωνα με τον ίδιο, οι μετανάστες είχαν μεταφερθεί νωρίτερα στο σημείο από το Παζάρ Κουλέ με λεωφορεία από τους Τούρκους. Στον Εύρο, που αναπτύσσονται δυνάμεις της Frontex, βρέθηκαν ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη Μιχάλης Χρυσοχοΐδης με τον εκτελεστικό διευθυντή του οργανισμού Φαμπρίς Λεζερή και τη διευθύντρια της Μονάδας Επιχειρησιακής Ανταπόκρισης Frontex Άννα Κριστίνα Χόρχε. Δεν θα περάσει κανείς χωρίς νόμιμα ταξιδιωτικά έγγραφα. Έχουμε ανοιχτή αγκαλιά για όλους τους δυστυχισμένους ανθρώπους του κόσμου. Φιλοξενούμε δεκάδες χιλιάδες μετανάστες και πρόσφυγες στη χώρα μας. Τους δίνουμε ό,τι μπορούμε. Από το ειστέρημά της η Ελλάδα τα τελευταία χρόνια θα συνεχίσουμε να τους βοηθάμε, αλλά δεν δεχόμαστε σε καμιά περίπτωση να χρησιμοποιούνται αυτοί οι άνθρωποι για γεωπολιτικούς στόχους της γείτονος χώρας να εισβάλλουν στα σύνορά μας. Την παράνομη εισόδο στην Ελλάδα σε μετανάστες και πρόσφυγες που βρίσκονται συγκεντρωμένοι στα σύνορα με την Τουρκία στον Εύρο απέτρεψαν οι δυνάμεις του στρατού και της αστυνομίας. Συγκεκριμένα το τελευταίο 24ωρο, από τις 6 το πρωί της Τετάρτης μέχρι τις 6 το πρωί της Πέμπτης, στην περιοχή του Εύρου, αποτράπηκε η παράνομη είσοδο στην χώρα σε 741 περιπτώσεις. Επιπλέον συνελήφθησαν 3 άνθρωποι, εκ των οποίων οι 2 προέρχονται από το Τόνγκο και ο ένας από το Πακιστάν. Περίπου 100.000 παιδιά παραμένουν σε επίπεδο Κρήτη στα σπίτια τους μετά την απόφαση του Υπουργείου Υγείας για αναστολή λειτουργίας των σχολείων. Κλείνουν τα σχολεία, αλλά οι συναθρήσεις μαθητών σε χώρους εκτός σχολείων είναι απαγορευτικές, τονίζουν οι ειδικοί, οι οποίοι απευθύνουν έκκληση στις οικογένειες να επιδείξουν ιδιαίτερη προσοχή και υπευθυνότητα. Περίπου 100.000 παιδιά σε επίπεδο Κρήτης παραμένουν στα σπίτια τους με φόντο την απόφαση για αναστολή λειτουργίας των σχολείων, σύμφωνα με τα στοιχεία της Περιφερειακής Διεύθυνσης Εκπαίδευσης. Την ίδια ώρα, γιαγιάδες, θείες και ξαδέρφια επιστρατεύτηκαν για να φροντίσουν τα μικρότερης κυρίως ηλικίας παιδιά, τα οποία για 12 ακόμα ημέρες, σε πρώτη φάση, δεν θα πηγαίνουν στο σχολείο λόγω των μέτρων που ανακοινώθηκαν για τον κορονοϊό.
Από θείες, θείους, μέχρι γείτονες, μέχρι ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Σήμερα με λύσεις ανάγκης μια οικογένεια φιλοξενεί εκτός από τα δικά της παιδιά και όλα τα παιδιά της γειτονιάς, γιατί ειλικρινά πηγαίνοντας στη δουλειά δεν ξέραμε και αν θα μπορέσουμε να πάρουμε άδεια. Οι εταιρείες δεν ήταν ενημερωμένες, τα σχέδια ήταν απλές οδηγίες και σκέψεις, δεν είχε έρθει καμία ενημέρωση και κανένας εργοδότης δεν ήξερε τι μπορεί να κάνει με τους υπαλλήλους του και οι γονείς δεν ξέραμε αν το πρωί πηγαίνοντας για δουλειά μπορούμε να παραμείνουμε στους χώρους εργασίας ή μπορούμε να πάρουμε άδεια. Το πλήθος των μαθητών στην Κρήτη που από την Τετάρτη μένουν στα σπίτια τους μετά την υπουργική απόφαση φτάνει τις 100.000 στις 986 σχολικές μονάδες που μένουν κλειστές. 438 νηπιαγωγεία, 335 δημοτικά σχολεία, 113 γυμνάσια και 100 λύκεια που φιλοξενούν ακριβώς 98.850 μαθητές. Αυτό που αυτή τη στιγμή επικρατεί είναι το χάος. Δεν ξέρουμε αν θα πληρωνόμαστε, αν δικαιούμαστε να πάρουμε άδεια, εάν η άδεια που θα πάρουμε θα είναι με αποδοχές από τον εργοδότη, από κάποιον άλλον φορέα και τελικά αν εμείς και τα παιδιά μας είμαστε ασφαλείς και πού μπορούμε να πηγαίνουμε ή όχι. Τα στοιχεία αναφέρουν ότι 48.866 μαθητές φοιτούν στο Ηράκλειο, 10.949 στο Λασίθι, 14.032 στο Ρέθυμνο και 25.003 στα Χανιά. Από τις πιο ευαίσθητες περιπτώσεις, οι γονείς 11.474 μαθητών νηπιαγωγείων που από τη μία μέρα στην άλλη κλήθηκαν να βρουν τρόπο προκειμένου τα παιδιά τους να παραμείνουν υπό προστασία στα σπίτια τους και 1.500 γονείς παιδιών που φοιτούν σε δημοτικούς βρεφονηπιακούς σταθμούς εκτός των ιδιωτικών. Όπως γνωρίζετε, οι σχετικές δομές των ΚΕΠΑ στο Δήμο Ηρακλείου, οι υφιστάμενες δομές ΚΕΠΑ στο Δήμο Ηρακλείου είναι 22 και τα παιδιά που φιλοξενούνται σε αυτές περίπου 1.500. Οι οδηγίες για τους μαθητές είναι πολύ συγκεκριμένες και φαινόμενα μαθητών που εκδηλώνουν συμπεριφορές διακοπών θα πρέπει να αποφεύγονται, ενώ επίσης θα πρέπει να αποφεύγουν να βρίσκονται με πολλά άτομα σε κλειστούς χώρους. Μόνο με υπεύθυνη στάση και προσοχή μπορεί να αντιμετωπιστεί η νέα πραγματικότητα. Σπίτι ή στην ανάγκη σε ανοιχτούς ελεύθερους χώρους. Βοηθάει και ο καιρός αν έχει ηλιοφάνεια, που η ηλιοφάνεια μας βοηθάει μέσω διαφόρων διεργασιών στην καλύτερη υγεία, που είναι πολύτιμη και το ανοσοποιητικό μας το βοηθάει αυτό το διάστημα, ή σε ανοιχτούς λοιπόν ελεύθερους χώρους. Δηλαδή περίπατο στην εξοχή, στη θάλασσα, στις παιδικές χαρές τα μικρότερα, χωρίς να έχουν στενή επαφή μεταξύ τους, να μην πιάνουν το ένα το άλλο. Έτσι, μπορούμε να βρούμε ασχολήσεις μες στο σπίτι. Κανένα μέτρο δεν μπορεί να εφαρμόζεται το επόμενο λεπτό όταν δεν έχουν ληφθεί και όλα τα απαραίτητα μέτρα για να εφαρμοστεί αυτό. Άρα λοιπόν, πριν πετάξουν τον μπαλάκι στο τι κάνουν οι γονείς, ας αναρωτηθούν όλοι αυτοί που παίρνουν τα μέτρα και δίνουν οδηγίες, αν έχουν προβλέψει και αν έχουν καλύψει κάθε πιθανότητα ώστε να εφαρμοστεί σωστά ένα μέτρο. Δομές που σχετίζονται με αμιγώς ευπαθείς ομάδες του πληθυσμού, ίσως τις πιο ευπαθείς από όλες, παραμένουν ανοιχτές. Ο λόγος για τα κέντρα ημερήσιας φροντίδας ηλικιωμένων που εξυπηρετούν μη αυτοεξυπηρετούμενους ανθρώπους υπερήλικες, ενώ η πρόεδρος του Πανελλήνιου Συλλόγου Εργαζομένων τόνισε ότι παραμένουν ανοιχτά, καθώς δεν έχει προβλεφθεί η αναστολή λειτουργίας τους. Την ώρα που σχολεία, φροντιστήρια και ΚΑΠΗ βρίσκονται σε αναστολή λειτουργίας λόγω κορονοϊού, δομές όπως τα κέντρα ημερήσιας φροντίδας ηλικιωμένων εξακολουθούν να είναι ανοιχτές. Η έλλειψη μέριμνας σε ό,τι αφορά τον κορονοϊό έχει προκαλέσει αναστάτωση μεταξύ των εργαζομένων και όχι μόνο, που διευκρινίζουν ότι αν στα ΚΑΠΗ υπάρχει μία φορά φόβος, στα ΚΙΦΗ υπάρχει βεβαιότητα ότι αν προκύψει κρούσμα, οι υπερήλικες που εξυπηρετούνται θεωρείται ότι δεν θα καταφέρουν να επιβιώσουν. Εδώ έρχονται άνθρωποι οι οποίοι χρήζουν βοήθειας και δεν μπορούν να αυτοεξυπηρετηθούν και είναι μοναχικά άτομα. Αυτοί οι άνθρωποι έρχονται εδώ και οι οποίοι είναι ηλικίες, φανταστείτε, η μικρή μας είναι 80, 82, 85. Η μεγάλη μας είναι 97, 98, 95 και όπως καταλαβαίνετε είναι πάρα πολύ ευαίσθητη ομάδα, ευάλωτη ομάδα. Δηλαδή σε ένα ΚΙΦΗ αν ασθενήσει κάποιος ηλικιωμένος και ασθενήσουν και οι υπόλοιποι, δεν έχουν ελπίδα επιβίωσης. Τόσο απλά ας πούμε. Τα ΚΙΦΗ εξυπηρετούν μη αυτοεξυπηρετούμενους συνήθως υπερήλικες, ενώ οι ηλικιακές ομάδες που φροντίζουν είναι συνήθως άνω των 80 ετών, γεγονός που έχει σημάνει συναγερμό, με δεδομένο ότι η πιο πιθανή αιτία για την μη ένταξή τους στα μέτρα είναι ή η άγνοια ή η παράληψη. Ναι, έχουμε ενημερώσει για όλα τα μέτρα, φυσικά λαμβάνονται όλα τα μέτρα προστασίας πρόληψης, αλλά δεν μπορούμε ακόμα να σταματήσουμε τη λειτουργία του, γιατί εξαρτάται από την ενημέρωση που θα έχουμε από το Υπουργείο και από την Περιφέρεια. Δεν υπάρχει πολιτική για την τέταρτη ηλικία. Δεν υπήρξε ποτέ πολιτική. Δηλαδή υπάρχουν τα γεροκομεία, τα ιδρύματα. Η οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι όχι ιδρύματα.
Και αυτή τη στιγμή η 4η ηλικία δεν έχει τι να γίνει, δεν έχουν τι να γίνει. Προφανώς και αυτά πρέπει να περιληφθούν και μάλιστα αυτά, αν θέλετε, περιλαμβάνουν και περισσότερες ώρες συγχρονισμό των ανθρώπων που έρχονται και φιλοξενούνται σε αυτά, άρα κατά ένα παραπάνω λόγο. Απλώς ενδεχομένως από παράληψη, ας πούμε, δεν αναφέρθηκε. Στην Ελλάδα λειτουργούν 75 κέντρα ημερήσιας φροντίδας ηλικιωμένων, ενώ στην Κρήτη 16. Φιλοξενούν από 25 άτομα maximum, άρα στην Κρήτη 400 άτομα που δυνητικά εξακολουθούν να πηγαίνουν στις δομές με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Πάρα πολύ μας ανησυχεί και βεβαίως ήρθαμε σε επαφή από τη Δευτέρα το πρωί, ήρθα σε επαφή με το Υπουργείο, τους έκανα γνωστό το θέμα, μου είπαν ναι θα το δούμε, έχει μια νομική δυσκολία ομολογουμένως, διότι εμπλέκονται, επειδή είμαστε ευρωπαϊκό πρόγραμμα, εμπλέκονται 3 Υπουργεία, το Υγείας, το Εσωτερικών και το Εργασίας. Ωστόσο όμως νομίζω ότι θα έπρεπε να είναι πιο άμεσα τα ανακλαστικά της πολιτείας. Η πρόεδρος εργαζομένων στα ΚΙΦΗ περιέγραψε με ανησυχία την κατάσταση και ότι είναι σε άμεση επαφή με Υπουργεία προκειμένου να υπάρξει μέριμνα και να μην απειληθεί κάποια δυσάρεστη εξέλιξη που θα σήμανε κίνδυνο συνολικά για την δημόσια υγεία. Η Ιταλία πλέον μοιάζει πολύ φάντασμα αφού έχει κηρυχθεί κόκκινη ζώνη, έχοντας τη δεύτερη θέση στα κρούσματα του κορονοϊού αλλά και τους θανάτους αμέσως μετά την Κίνα, από όπου και ξεκίνησε ο COVID-19. Με 150 εκατομμύρια επιβάτες τον χρόνο, ο σταθμός Τέρμινη της Ρώμης είναι ο πιο πολυσύχναστος σταθμός της Ιταλίας. Είναι σχεδόν άδειος, με εξαίρεση λίγους ανθρώπους που περιμένουν στην ουρά για να λάβουν έγκριση. Ο καθένας μπορεί να φύγει από τη Ρώμη από τον σταθμό Τέρμινη, αλλά καθώς ολόκληρη η Ιταλία έχει κηρυχθεί κόκκινη ζώνη, δεν επιτρέπεται στον κόσμο να ταξιδεύει από τη μία πόλη στην άλλη. Εκτός αν συμπληρώσουν ένα έντυπο αυτοβούλος και μόνο σε ελάχιστες εξαιρέσεις τους δίνεται η άδεια. Επιτόπιοι έλεγχοι διενεργούνται από την αστυνομία τόσο στους σταθμούς αναχώρησης όσο και στους σταθμούς άφιξης, αλλά όχι μέσα στα τρένα. Μπορεί να ζητήσουν την ταυτότητα κάποιου και να του κάνουν ερωτήσεις σχετικά με τις πληροφορίες που έχει δώσει. Οι δρόμοι είναι άδειοι μετά την ανακοίνωση και των νέων περιορισμών. Τα καταστήματα και τα εστιατόρια θα παραμείνουν κλειστά. Ο τουρισμός στη χώρα έχει παγώσει με ελάχιστους ανθρώπους να βγαίνουν για βόλτα στους δρόμους. Ένας τουρίστας στη Ρώμη δήλωσε: «Όλα τα εστιατόρια είναι κλειστά από τις 6 το απόγευμα και γι' αυτό δεν μπορούμε να περάσουμε το βράδυ μας εκεί. Δεν μοιάζει με μια τουριστική πόλη». Το ταξίδι της φλόγας για τους Ολυμπιακούς Αγώνες του Τόκιο ξεκίνησε από την αρχαία Ολυμπία, στέλνοντας παράλληλα λάμψη αισιοδοξία σε όλο τον κόσμο για καλύτερες ημέρες. Η Ολυμπιακή φλόγα άναψε στο ναό της Ήρας από τις ακτίνες του ήλιου, με την πρωθιέρεια Ξάνθη Γεωργίου να μεταλαμπαδεύει την φλόγα στην Ολυμπιονίκη Άννα Κορακάκη, που έγραψε ιστορία ως την πρώτη γυναίκα λαμπαδιδρόμος. Το ταξίδι της προς το Τόκιο ξεκίνησε η Ολυμπιακή φλόγα μετά την τελετή αφής, η οποία πραγματοποιήθηκε στο αρχαίο στάδιο της αρχαίας Ολυμπίας. Η τελετή έγινε παρουσία του Προέδρου της Δημοκρατίας Προκόπη Παυλόπουλου, του Προέδρου της ΔΟΕ Τόμας Μπαχ, εκπροσώπων των διοργανωτών του Τόκιο 2020 και μελών της κυβέρνησης, αλλά χωρίς θεατές για πρώτη φορά μετά το 1984. Η φλόγα άναψε με φυσικό τρόπο μέσω του κύλου κατόπτρου στα χέρια της πρωθιέρειας Ξανθής Γεωργίου. Απόλλωνα, Θεέ του ήλιου και της ιδέας του φωτός, στείλε τις ακτίνες σου και άναψε την ιερή δάδα για τη φιλόξενη πόλη του Τόκιο. Η πρώτη λαμπαδιδρόμος ήταν η Άννα Κορακάκη, η οποία στο μνημείο Πιέρ ντε Κουμπερντέν παρέδωσε τη δάδα στην Χρυσή Ολυμπιονίκη στο Μαραθώνιο το 2004 στην Αθήνα, Μιζούκι Νοκούτσι.
Στη συνέχεια, ως τρίτος λαμπαδιδρόμος έτρεξε ο Αντιπρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Μαργαρίτης Χινάς και τέταρτη η Επίτροπος Μαρία Γκάμπριελ. Πρώτος σταθμός της λαμπαδιδρομίας επί ελληνικού εδάφους θα είναι απόψε η Καλαμάτα. Τώρα, στα αθλητικά νέα, η UEFA ανακοίνωσε πως την Τρίτη θα υπάρξει μια ευρεία τηλεδιάσκεψη με θέμα συζήτηση στο μέλλον των ευρωπαϊκών διοργανώσεων, αλλά και το Euro 2020 λόγω της έξαρσης του κορονοϊού. Κανονικά πάντως θα διεξαχθούν τα παιχνίδια του Europa League απόψε. Ταυτόχρονα, στην αναστολή της διεξαγωγής των πρωταθλημάτων προχωρούν μία προς μία ελληνικές ομοσπονδίες, ενώ παράλληλα αναστάτωση επικρατεί στα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα αλλά και τις διεθνείς διασυλλογικές διοργανώσεις. Οι εξελίξεις τρέχουν στο παγκόσμιο μπάσκετ λόγω της έξαρσης του κορονοϊού. Η Ευρωλίγκα ανακοίνωσε πριν λίγη ώρα ότι σκέφτεται τη διακοπή των διοργανώσεών της, ωστόσο τελικά δεν χρειάστηκε να περιμένει πολύ περισσότερο πριν πάρει τελικά την απόφαση να βάλει λουκέτο. Με τους παίκτες και τις ομάδες να ανησυχούν για την προσωπική τους ασφάλεια, η διοργανώτρια αρχή της Ευρωλίγκας και του EuroCup αποφάσισε τελικά την διακοπή όλων των διοργανώσεών της μέχρι νεοτέρας για λόγους ασφαλείας. Παύση κάθε αγωνιστικής δραστηριότητας ανακοίνωσε και η FIBA λόγω κορονοϊού. Όπως χαρακτηριστικά αναφέρθηκε στην ανακοίνωση, οι διοργανώσεις θα επιστρέψουν στη δράση όταν και αν το επιτρέψουν οι συνθήκες υγιεινής και ασφάλειας. Από άποψη ελληνικού ενδιαφέροντος, η εξέλιξη αυτή επηρεάζει την ΑΕΚ που αγωνίζεται στο Basketball Champions League με δεδομένο ότι καθυστερούν υποχρεώσεις εθνικής σε προολυμπιακό τουρνουά και παράθυρα. Και ο ΕΣΑΚΕ πήρε την απόφαση να αναβάλει την 21η αγωνιστική της ECO Basketball League για προληπτικούς λόγους δημοσίας υγείας. Ασύλληπτες καταστάσεις συμβαίνουν στο NBA με τον Rudy Gobert να πηγαίνει άρρωστος στην Oklahoma City, το match Thunder Jazz να μην ξεκινά, τον Γάλλο να βρίσκεται θετικό στον κορονοϊό και την Λίγκα να διακόπτει τη σεζόν. Ο Γάλλος σέντερ ήταν άρρωστος τις τελευταίες ημέρες, παρόλα αυτά ακολουθούσε την ομάδα του στην περιοδεία της και αυτό έκανε πολύ δύσκολη τη διαχείριση της κατάστασης από την Λίγκα, μιας και ο Γκομπέρ είχε έρθει σε επαφή με εκατοντάδες ανθρώπους. Με συμπαίκτες, με αντιπάλους, με δημοσιογράφους, ενώ μάλιστα έκανε και πλάκα με μερικούς από αυτούς, όταν στο τέλος μιας συνέντευξης τύπου έπιασε ένα-ένα τα μικρόφωνα που βρίσκονταν μπροστά του. Δεν είναι ακόμη ξεκάθαρο αν βρισκόταν στο γήπεδο, σίγουρα όμως η πιθανότητα να έχουν προσβληθεί από τον ιό οι συμπαίκτες του είναι τεράστια. Επιπλέον, την αναστολή του πρωταθλήματος βόλεϊ μέχρι τις 22 Μαρτίου λόγω της εξάπλωσης του κορονοϊού ανακοίνωσε σήμερα και η ΕΣΑΠ. Ο κορονοϊός επηρεάζει και την Φόρμουλα 1. Πάνω απ' όλα είχαν οριστικοποιηθεί και το πρώτο αγωνιστικό τριήμερο της Φόρμουλα 1 ήταν έτοιμο να ξεκινήσει. Ένας εργαζόμενος του McLaren που από εχθές είχε συμπτώματα και είχε μπει σε καραντίνα βρέθηκε θετικός στον κορονοϊό. Αμέσως η McLaren ανακοίνωσε ότι δεν θα συμμετέχει στον αγώνα και αποσύρεται, ενώ η FIA ίσως ακυρώσει εντελώς τη Μελβούρνη αφού είχαν δηλώσει πως δεν πρόκειται να γίνει αγώνας αν δεν συμμετέχουν όλες οι ομάδες της Φόρμουλα 1. Στον τελικό του κυπέλλου ΕΨΗ για τρίτη συνεχόμενη χρονιά προκρίθηκε ο ΠΟΑ, ενώ στα προημιτελικά του Champions League προκρίθηκαν Ατλέτικο Μαδρίτης και Paris Saint-Germain. Ταυτόχρονα ολοκληρώθηκε το ευρωπαϊκό ταξίδι του Περιστερίου, καθώς αποκλείστηκε από την Χάποελ Ιερουσαλήμ για το Basketball Champions League. Ο ΠΟΑ είναι η ομάδα ορόσημο για το κύπελλο ΕΨΗ, αποτελώντας τον πολυνίκη του θεσμού με 12 τρόπαια και πλέον θα έχει την ευκαιρία να διεκδικήσει το 13ο και να υπερασπιστεί τον τίτλο ως κάτοχος της περσινής διοργάνωσης. Οι Ατσαλενιώτες επικράτησαν με 4-1 του Ρωμανού και μάλιστα θα αγωνιστούν για τρίτη συνεχόμενη χρονιά σε τελικό κυπέλλου ΕΨΗ. Ο Ρωμανός μπήκε δυνατά και προηγήθηκε στο 8ο λεπτό με τον Ανιφαντάκη, ενώ σε αυτό το καλό διάστημα είχε ευκαιρίες και για δεύτερο γκολ προκειμένου να βάλει για τα καλά φωτιά στη ρεβάνς. Ο ΠΟΑ στο 28 είχε δοκάρει με τον Πετράκη και καθοριστικό ρόλο στην διεκδίκηση της πρόκρισης έπαιξε η ισοφάριση με τον Λέκα στο 38ο λεπτό. Στο δεύτερο μέρος οι Ατσαλενιώτες ήταν πολύ πιο ήρεμοι και ουσιαστικοί στο παιχνίδι τους. Στο 57 ο Μαραντίδης έκανε το 2-1, στο 68 ο Νίκολης σημείωσε το 3-1 και το τελικό 4-1 διαμόρφωσε με ωραίο γκολ στο 84 ξανά ο Μαραντίδης. Η Ατλέτικο Paris Saint-Germain στην φάση των 16 του Basketball Champions League ολοκληρώθηκε το εφετινό ευρωπαϊκό ταξίδι του Περιστερίου. Οι κιανοκίτρινοι δεν κατάφεραν στην χθεσινή ρεβάνς να ισοφαρίσουν τη σειρά με την Χάποελ Ιερουσαλήμ, η οποία πέρασε νικηφόρα με 79-73 από το κλειστό Ανδρέας Παπανδρέου, γράφοντας το 2-0 και παίρνοντας την πρόκριση για την οκτάδα όπου θα αντιμετωπίσει την Ισπανική Μπούργος. Οι Μπράουν και Φελντέιν με 25 και 24 πόντους αντίστοιχα έκαναν τη μεγαλύτερη ζημιά για τους Ισραηλινούς, με τον Τόμας να έχει 13 πόντους.
Από το σύνολο του Πανικολόπουλου, ο Μορέιρα έκανε double-double με 14 πόντους και 11 rebound, με τον Βασιλόπουλο να είχε 12 πόντους και τον Γκρέι 11 πόντους. Κυρίες και κύριοι, αυτή ήταν η αναλυτική σας ενημέρωση από την τηλεόραση Νότος. Από όλους εμάς, καλό σας βράδυ.